Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο έχω κάνει αυτό το μακιγιάζ που ενδείκνυται κυρίως για κουκουλωτά μάτια. Είναι δηλαδή μια τεχνική για κουκουλωτά μάτια για να τα αναδείξουμε, να τα ομορφύνουμε, οπότε πάμε να το δούμε. Και αφού έχω καθαρίσει και ενυδατώσει την επιδερμίδα μου, θα περάσω στο foundation μου που είναι της Cherry Up το νούμερο 3. Έχω την εντύπωση ότι μάλλον τώρα θα πάω προς την 2 σιγά σιγά, γιατί άρχισα να ξεθοριάζω υπερβολικά. Πόσο θα κρατήσει και το μαύρισμα? Τέλη Νοέμβρη έχουμε. Το περνάω και στα βλέφαρα για αποχρωματισμό και αντί να βάλω concealer βάζω αυτό. Ψεκάζω λίγο το σφουγγαράκι μου με το setting spray μου από Urban Decay και τα μπονάρω από πάνω. Αυτό παίρνει την έξτρα ποσότητα από τη βάση και γίνεται πιο ανάλαφρη. Πάμε σε bronzer από Estee Lauder, το medium. Είναι το Bronze Goddess. Αγαπημένο και υπέρτατο που δεν νομίζω να αλλάξω ποτέ. Σήμερα κάνω τα βήματα γρήγορα για να εστιάσουμε στα μάτια. Το περνάω περιμετρικά σε όλο το πρόσωπο, λίγο στη μύτη, στο κούτελο, στο πηγούνι και κατεβάζω στο λαιμό. Περνάμε στα μάτια και με το Ebony Gel Eyeliner από Kryolan θα πάω να περάσω μια πάρα πολύ λεπτή γραμμή σύριζα των βλεφαρίδων, αλλά δεν προσέχω να είναι sharp, να είναι καθαρή. Θέλω απλά να είναι κοντά στη ρίζα των βλεφαρίδων. Και μετά με ένα πινέλο μολυβιού θα πάω ελάχιστα από πάνω να την σβήσω. Οπότε γι' αυτό δεν μας νοιάζει να είναι καθαρή, γιατί θα τη σβήσουμε και θα γίνει, θέλει δεν θέλει. Σβήνω ελάχιστα προς τα πάνω. Αυτό το κάνω για να δώσω ένταση στη ρίζα των βλεφαρίδων, αλλά επειδή τα κουκουλωτά μάτια συνήθως είναι κάπως έτσι, οπότε δεν βολεύει να πάει γραμμούλα, γιατί θα γίνει σαν τσιγκελάκι ας πούμε, οπότε δίνω εδώ έμφαση και προσπαθώ να σβήσω όσο καλύτερα μπορώ. Στο κάτω βλέφαρο δεν θα κάνω κάτι ακόμα, θα το δούμε στη συνέχεια πώς θα γίνει. Δεν έχω σκεφτεί κάτι ιδιαίτερο. Σβήνω και από εδώ. Με ένα καθαρό μικρό φλάφι πινέλο θα πάω στις άκρες εδώ να το σβήσω και να το μπλεντάρω καλύτερα, γιατί τώρα θα περάσω σε άλλη σκιά, οπότε θέλω η διαβάθμιση να είναι όσο πιο καθαρή και σωστή γίνεται, να ντεγκραντάρει δηλαδή προς τα πάνω και να σβήνει. Για να γίνει γενικά πιο κατανοητό θα χρησιμοποιήσω γήινες αποχρώσεις και τώρα με ένα πινέλο φλάφι, αλλά πώς να το πω, είναι λίγο σαν πλακέ, αλλά φλάφι, δεν ξέρω πώς να το πω. Θα πάω να πάρω αυτό εδώ το καφέ χρώμα από την παλέτα μου Swear by της NYX και θα το περάσω από πάνω ταμποναριστά με απαλές κινήσεις. Θέλω να συγκεντρώνεται κυρίως ακριβώς εδώ. Δεν θέλω παραπάνω. Θέλω να μείνει όσο το δυνατόν πιο κοντά στη ρίζα των βλεφαρίδων. Με το καθαρό μου πινέλο θα πάω να σβήσω. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε είναι να μένει το πιο σκούρο κοντά στη ρίζα των βλεφαρίδων και να σβήνει προς τα πάνω με πιο ανοιχτό χρώμα. Αυτό γενικά θέλει πολύ καλό μπλεντάρισμα για να γίνεται ωραία η διαβάθμιση και το ντεγκραντάρισμα. Τώρα, με το ίδιο πινέλο θα πάω σε αυτό εδώ το χρώμα, το δείχνω καλά, και θα το βάλω από πάνω. Με το καθαρό μου πινέλο σβήνω και γίνεται αυτό συνέχεια. Αυτή είναι η διαδικασία. Νιώθω πως θέλω λίγο καφέ ακόμα εδώ, οπότε πάω από πάνω να το βάλω. Όλα γίνονται αρκεί να γίνεται καλό μπλεντάρισμα.
Οπότε για να είναι λίγο πιο έντονο βάζω κι άλλο από το καφέ. Και τώρα με το Fluffy Pinello και αυτό εδώ το χρώμα που έβαλα πριν θα πάω στην κόγχη να σκιάσω και να βγει προς τα πάνω και ελάχιστα προς τα έξω. Δηλαδή αυτό το χρώμα θέλω να πάει δεξιά αριστερά στην κόγχη και να είναι αυτό που θα φαίνεται όταν το βλέφαρο θα είναι έτσι. Οπότε με ανοιχτά τα μάτια πάμε ακριβώς εδώ και σκιάζουμε. Με ένα μεγάλο καθαρό Fluffy Pinello θα πάω στις άκρες εδώ πέρα να σβήσω και με αυτό εδώ το χρώμα που είναι πιο ανοιχτό θα πάω ξανά στην κόγχη να μπλεντάρω. Με το ίδιο αυτό χρώμα θα σκιάσω από κάτω ελαφρά το μαξιλαράκι. Θα περάσω σε ένα καφέ χρώμα για να γεμίσω την υγρή γραμμή. Αν εσείς έχετε μικρά μάτια, καλό θα ήταν να βάλετε ένα σωμόν, ίσως ιριδίζο να δώσει και μία λάμψη έξτρα ή ένα σωμόν απλό στο χρώμα του δέρματος. Και αν έχετε μεγάλα μάτια μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Θα πρότεινα ίσως καφέ ή μαύρο για να τα γλυκάνει και να τα κάνει πιο sexy. Εγώ θα βάλω ένα καφέ που θα τα αφήσει στο ίδιο μέγεθος. Πάμε φρύδια με την Stick It Brow μάσκαρα από NYX. Η απόχρωση είναι η Taupe. Χτενίζω προς τα πάνω. Και με το Lift and Snatch επίσης από NYX θα μιμηθώ τις τριχούλες των φρυδιών στα κενά. Θα περάσω στο concealer μου της Cherry Up, το Believe It, στην απόχρωση 02. Με τον ίδιο τρόπο που έκανα τη βάση θα μπλεντάρω με το σφουγγαράκι μου. Και επειδή θέλω να βάλω λίγη λάμψη στην εσωτερική γωνία, θα περάσω στην παλέτα μου The Nude Silks από MUA και θα πάρω το χρώμα Chic και θα το βάλω στην εσωτερική γωνία. Η αλήθεια είναι πως ποτέ δεν μένω μόνο στο κέντρο, το περνάω και λίγο από κάτω στο μαξιλαράκι για να έχουμε φως. Κανονικά δεν θα έβαζα σε κουκουλωτό μάτι κάτω από το φρύδι highlighter. Όμως, αν η γραμμή, η ποσότητα τέλος πάντων που θα βάλουμε θα είναι ακριβώς κάτω από το φρύδι και θα είναι ανεπαίσθητη, θα το κάνω. Δηλαδή εγώ ας πούμε θα κάνω αυτό ακριβώς. Δείτε εδώ. Δεν θέλω να απλωθεί σε αυτήν εδώ την επιφάνεια. Δηλαδή όταν είναι κουκουλωτό δεν θέλω να απλωθεί εδώ. Θέλω να είναι ακριβώς κάτω από το φρύδι, μια πολύ λεπτή ανεπαίσθητη γραμμή. Γιατί θα το κουκουλώσει ακόμα παραπάνω. Βέβαια εδώ να πω σε αυτό το σημείο ότι θεωρώ όλα τα μάτια όμορφα, όλα τα μάτια έχουν τη χάρη τους και πραγματικά δεν κάνω μακιγιάζ για να αλλάξω τα χαρακτηριστικά, αλλά για να τα αναδείξω. Νιώθω πως χρειάζομαι λίγο ακόμα bronzer, οπότε θα πάω να χτίσω λίγο το bronzer μου για να μην είναι πολύ άδειο το πρόσωπο. Το ενώνω ελαφρά στην εξωτερική γωνία εδώ στον κρόταφο. Θα περάσω σε ρούζ από την παλέτα της NYX Sweet Cheeks και θα αναμίξω αυτά εδώ τα χρώματα. Τα αμπονάρω με ανωδική φορά και περνάμε στα χείλη με το καινούριο μου απόκτημα από NYX, το XXL Lingerie στην απόχρωση Straps Off. Πρώτα όμως θα περιγράψω τα χείλη με το Lip Liner στην απόχρωση 29 Mocha από 17. Λοιπόν, πέρασα και σε μάσκαρα την NYX On The Rise. Μου φαίνεται πάρα πολύ καλή, πρώτη φορά τη δοκιμάζω. Αν την έχετε δοκιμάσει και εσείς γράψτε μου τη γνώμη σας από κάτω στα σχόλια. Θεωρώ για πρώτη φορά που την έχω δοκιμάσει μου άρεσε. Κάνει τις βλεφαρίδες όπως θέλω, βέβαια χρειάστηκαν 2 στρώσεις. Αλλά μ' αρέσει αυτό που βλέπω.
Και επειδή το look είναι για κουκουλωτά μάτια, έβαλα μόνο στις πάνω βλεφαρίδες και δεν έβαλα στο κάτω μέρος για να μην βαρύνει το μάτι. Και σε αυτό το σημείο ήθελα να πω ότι αν θέλετε να βάλετε πρόσθετες βλεφαρίδες, καλό θα ήταν να βάλετε τουφάκια έτσι ώστε να μην βαρύνει περισσότερο το μάτι και να αναδειχθεί περισσότερο με μια πιο ανωδική φορά. Πέρασα και στα χείλη, έβαλα και ένα clear gloss και τώρα θα περάσω στο highlighter που δεν ξέρω ποιο θα είναι. Να σας πω την αλήθεια, θέλω να πάω στο αγαπημένο μου, να σας πω την αλήθεια, αλλά εκεί θα πάω, γιατί δεν αντέχω να μην... Εκεί θα πάω, παιδιά, τι να σας πω, εκεί θα πάω. Ναι, French Revolution 026, το μόνο και ένα και μοναδικό. Δεν υπάρχει άλλο. Αν έχετε κάποιο άλλο highlighter να μου προτείνετε, παρακαλώ πολύ, γράψτε μου το στα σχόλια, γιατί τώρα που τελειώνει αυτό θέλω να βρω καινούριο. Τι θα κάνω, αλλά θέλω να είναι πουδρένιο και να γράφει σαν να είναι υγρό. Αυτό θα ήθελα. Έχετε και εσείς κόλλημα με τα highlighters, εγώ τρελαίνομαι. Περνάω σε πούδρα από Cherry Up την Magic Touch. Βάζω σε αυτά εδώ τα σημεία για να μην γυαλίζω. Πάω να σιλουποθώ και επιστρέφω. Αυτό ήταν το μακιγιάζ για σήμερα, παιδιά. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε όντως, κάντε like και subscribe και περιμένω τα σχόλια σας από κάτω να τα πούμε. Θα ήθελα να σας πω ότι αύριο έρχεται καινούριο βίντεο που θα υπάρχει μία ανακοίνωση, οπότε θα ήθελα να μείνετε συντονισμένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα, δηλαδή αύριο.